Για τρίτη συνεχή χρονιά, το εινοποιείο Μακάς, η εταιρεία ECM Χριστοφίδης και το ξενοδοχείο Classic διοργάνωσαν μια υπέροχη βραδιά στο Blue Wine Bar and Lounge που παρουσιάστηκαν τα βραβευμένα κρασιά της εν λόγω εινοποιίας. Πλήθος εινοφίλων, επαγγελματιών από το χώρο της εστίασης αλλά και μέσα μαζικής ενημέρωσης παρευρέθηκαν στην εινοσύναξη που αποτελεί πλέον θεσμό. Παρουσιάστηκαν το λευκό ξυνιστέρι που επάξια εκπροσωπεί τη γηγενή αυτή ποικιλία και το κρασί έκπληξη για την αρωματική και γευστική πολυπλοκότητά του Μακάς Λευκό από τις προσμίξεις του αυτόχθονου ξυνιστέρι, Chardonnay και Σεμιλών. Την κορονίδα της βραδιάς αποτέλεσαν τα τρία ερυθρά μονοπικιλιακά που με την τυπικότητά τους επάξια εκπροσωπούν την κοσμοπολίτικες ποικιλίες Μερλότ και Σιράχ αλλά και το γηγενές μαραθευτικό. Έχει 8 ετικέτες συν μία που θα βγει φέτος. Είναι τα τρία λευκά, το Μακάς Ξυνιστέρι, Μακάς White και Μακάς Chardonnay, το οποίο είναι παλαιωμένο, και 4 συν ένα κόκκινα, τα οποία είναι το Μακάς Red, Μακάς Σιρά, Μακάς Μερλό, Μακάς Μαραθεύτικο και το καινούργιο μας παιδί που είναι το Μακάς Λευκάδο.